βομβαρδισμούς το καλοκαίρι του 2014. Τώρα πέφτει το σκοτάδι, εκεί που κάποτε υπήρχε αγάπη. Μη πεις αντίο, μη πεις ότι εγώ δεν προσπάθησα. Αυτά τα δάκρυα πέφτουν βροχή για όλα τα ψέματα που μας είπατε. Το κακό, το φταίξιμο. Είμαστε χαμένοι. Δεν πρόκειται ποτέ να γυρίσουμε σπίτι. Τώρα, σας λέμε αντίο. Σας λέμε ότι εσείς δεν προσπαθήσατε. Αυτά τα δάκρυα που χύνετε έχουν έρθει πολύ αργά. Είμαστε χαμένοι. Ποτέ δεν πρόκειται να γυρίσουμε σπίτι. Είμαι Σύριος. Ζήσαμε 5 χρόνια πολέμου στην πατρίδα. Στην αρχή, μείναμε σε οικογένειες άλλων περιοχών, που δεν βομβαρδίζονταν. Μα με την πείνα, δεν ήταν δυνατόν να ταΐζουν εμάς, αντί τα παιδιά τους. Έτσι, κάθε μέρα τρέχαμε να προφυλαχθούμε από τους βομβαρδισμούς και να βρούμε λίγο ψωμί τουλάχιστον. Έπρεπε να σώσω την οικογένειά μου. Πλήρωσα ανθρώπους που νοιάζονται μόνο για το χρήμα, όχι για το αν θα πεθάνεις. Φτάσαμε με βάρκες στην Τουρκία, περάσαμε με βάρκες στη Λέρο. Από εκεί, Αθήνα. Και τέλος, ειδωμένη με προορισμό τη Σουηδία. Οι επιλογές μας, μόνο 3. Ή φτάνεις, ή πας πίσω, ή πεθαίνεις. Η Συρία, αυτή η όμορφη μεσογειακή χώρα των 10.000 χρόνων, μέσα σε λιγότερο από 5 χρόνια, μετατράπηκε σε σωρούς ερειπίων και σε ένα ανοιχτό νεκροταφείο. Ο λαός της Συρίας βρέθηκε ανάμεσα σε πολλαπλά διασταυρούμενα πυρά, κάτω από τα πολυεθνή βομβαρδιστικά, τα τάγκς του Άσαν, τις χατζάρες του Άισις, την πείνα, τον τρόμο και την απόγνωση.
شو بدك هلا من العالم؟ يطلعوا يشوفوا العالم هون صار لنا شهرين ثلاثة بالأكل عم تموت من الجوع مثلي متاي مو بس أنا. We can't provide enough food, we can't provide enough medicine, we can't provide shelter. Even if we do so for a small portion, we can't take it alone. You just see our faces. We haven't slept in days now.